υπάρχουν κίνδυνο να κλείσουν ακόμη και κρεβάτια στη μονάδα εντατικής θεραπείας του Παγνή, υπό την ασφυκτική, όπως περιγράφουν, πίεση οι εργαζόμενοι λόγω έλλειψης προσωπικού, εκφράζει το Σωματείο Εργαζομένων του Νοσοκομείου, την ώρα που σε ερώτηση του βουλευτή Ηρακλείου του Κουκουέ, Μανώλη Σιδηχάκη, η αναπληρώτρια Υπουργός Υγείας Μίνα Γκάγκα, όχι απλά δεν δέχθηκε το θέμα των ελλείψεων, αλλά έκανε λόγο για προσωπικό που αριθμητικά είναι πολύ μεγαλύτερο στο νοσοκομείο από οποιαδήποτε άλλη χρονική στιγμή. Αυτή τη στιγμή το νοσοκομείο δεν έχει πρόβλημα με το προσωπικό. Τα χειρουργεία γίνονται κανονικά, κανονικότατα. Όλες οι άλλες λειτουργίες του νοσοκομείου γίνονται κανονικά και δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Υπάρχει κίνδυνος να κλείσουν κρεβάτια μονάδας εντατικής θεραπείας. Αυτό το λέω γιατί ήδη έχουμε χτυπήσει τον κόδωνα του κινδύνου ότι η υποστελέχωση 300 εργαζομένων μόνο στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο δημιουργεί λειτουργικά αδιέξοδα. Οι εργαζόμενοι κάνουν λόγο για 13 αποχωρήσεις ειδικευόμενων και επικουρικών νοσηλευτών που ήδη έχουν σημάνει καμπανάκι κινδύνου για τη λειτουργία της ΜΕΘ. Το νοσηλευτικό προσωπικό που θα απομείνει μετά τις αποχωρήσεις αυτές δεν είναι επαρκές ώστε να μπορεί να λειτουργήσει με ασφάλεια το σύνολο των κλινών ΜΕΘ, ειδικά σε μια περίοδο που αναμένεται μεγάλη αύξηση της τουριστικής κίνησης στην Κρήτη. Ενδεικτικό των ελλείψεων είναι το γεγονός ότι σε κάθε ένα από τους γιατρούς, τους νοσηλευτές και τις καθαρίστριες οφείλονται δεκάδες μέρες αδειών και ρεπό. Η κυρία αναπληρώτρια φαίνεται ότι ζει σε ένα άλλο κόσμο, σε ένα παράλληλο κόσμο, σε ένα κόσμο που θέλει να παρουσιάζει το άσπρο μαύρο. Όταν γνωρίζουμε ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να αρρωστήσει κανένας εργαζόμενος γιατί δεν μπορεί να καλυφθούν οι βάρδιες. Κάθετη ήταν η κυρία Γκάγκα στην απάντησή της στη Βουλή και για το ζήτημα των αναισθησιολόγων, που περιέγραψε ότι δεν αντιμετωπίζουν οποιοδήποτε πρόβλημα με την εργασία τους, όταν οι ίδιοι εδώ και μήνες διαμαρτύρονται για μπλοκάρισμα λόγω της πανδημίας των αδειών και των ρεπών τους, που τους έχουν οδηγήσει λόγω απουσίας ικανοποιητικού αριθμού αναισθησιολόγων στα όρια της κατάρρευσης. Οι αναισθησιολόγοι είναι 14 στο ΕΣΥ αυτή τη στιγμή και 2 πανεπιστημιακοί, 16 για 9 αίθουσες χειρουργείου. Και ναι, βεβαίως παίρνουν ρεπό πριν και μετά την εφημερία. Άρα δεν υπάρχει κανένα θέμα υπερβολικής δουλειάς ή οτιδήποτε άλλο. Οι εργαζόμενοι πια δεν αντέχουν. Δεν μας έχουν κάνει λάστιχο. Δεν γίνεται δηλαδή να πληρώνει το πεπαγνί τις χρόνιες ελλείψεις που υπάρχει σε προσωπικό, νοσηλευτικό, ιατρικό, υπόλοιπο προσωπικό σε όλα τα νοσοκομεία της Κρήτης. Εγώ εκεί το αποδίδω και έχουν μαζευτεί αυτές οι λίστες εδώ πέρα. Έχει χρειαστεί να ακυρωθούν άλλες δραστηριότητες αναισθησιολόγων για να καλυφτούν χειρουργία που με ευθύνη της πολιτείας δεν έχει εξασφαλίσει ούτε ιατρικό προσωπικό, ούτε νοσηλευτικό και υπόλοιπο προσωπικό. Σε ό,τι αφορά το αίτημα μονιμοποιήσεων που τέθηκε από τον βουλευτή προς την αναπληρώτρια υπουργό, η ίδια χαρακτήρισε ελληνική νοοτροπία την ύπαρξη μόνιμου προσωπικού που δεν υπάρχει σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες και πάντως ως επιλογή συνδέεται με προσωπικές απόψεις εργαζομένων και πάντως όχι με την πολιτική για την υγεία. Το αν κάνουμε μόνιμες θέσεις ή δεν κάνουμε μόνιμες θέσεις, αυτό είναι ένα θέμα του τι χρειάζεται ή του τι δεν χρειάζεται, που μπορούμε να το κουβεντιάσουμε ή να θέλετε ένα θέμα θεώρησης του κόσμου. Μπορεί να έχετε μια κοσμοθεωρία, μπορεί να έχω μια άλλη, είναι κάτι που μπορούμε να το συζητήσουμε. Αυτό που έχει σημασία είναι να είναι το νοσοκομείο στελεχωμένο και να έχει προσωπικό.